Λύκειον των Ελληνίδων Ξάνθης. 40 χρόνια προσφορά στον πολιτισμό. 1976-2016. 40 χρόνια υπηρέτης της παράδοσης. Χιλιάδες άνθρωποι πέρασαν το κατόφλι του. Παραπάνω από 3.000 εκδηλώσεις. Μοναδική ποικιλία 687 φορεσιών. Περισσότεροι από 9.500 χορευτές. Πάνω από 900 αποστολές. Πρόεδροι του Διοικητικού Συμβουλίου, οι γυναίκες που χάραξαν την επιτυχημένη πορεία του. Χριστοδούλου Βαρίτη, επίτιμος πρόεδρος Ελένη Θανοπούλου, Πόπη Στάντζιου, Χαρίκλια Μαργαριτοπούλου, Ελένη Καλαϊτζή, Πολυχρόνης Μπαλαφούτης, Ντίνα Γουλιμάρη, Ευτέρπη Στάντζιου. Συνοδοιπόροι στο σημαντικό έργο του όλα τα μέλη των Διοικητικών Συμβουλίων αφιερώθηκαν και κόπιασαν για την πραγματοποίηση των σκοπών και των στόχων του. Σπίτι μας. Το 2009 εγκαινιάζεται η στέγη του και του παραχωρείται από το Δήμο Ξάνθης. Το διατηρητέο αρχοντικό του Χασιρτζόγλου αξιοποιείται και ζωντανεύει με τον καλύτερο τρόπο. Θεσμοί, σχολεία, σύλλογοι και επισκέπτες φιλοξενούνται και ξεναγούνται στο μοναδικό στην περιοχή μας Μουσείο Ιστορίας Ελληνικής Ενδυμασίας. Δάσκαλοι εθνικών παραδοσιακών χορών και μουσική. Οι δάσκαλοί του, άριστοι γνώστες της παράδοσης, την υπηρετούν και την προσφέρουν απλόχερα στους μαθητές χορευτές του. Αξιόλογα παραδοσιακά μουσικά σύνολα διαχρονικά υποστηρίζουν και συνοδεύουν τις χορευτικές ομάδες του. Εκπαιδευτικές δραστηριότητες παραδοσιακών χορών. Παραδοσιακών οργάνων Γκάιντα του Μπερλέκη. Χοροδίας δημοτικών τραγουδιών ενηλίκων
παραδοσιακής μουσικής και οργάνωσης ορχήστρας. Χορών Ethnic, Latin Capoeira. Κοπτικής γραπτικής. Πλεκτικής και διακοσμητικού πλεκτού. Χειροποίητο κόσμημα. Δεκουπάζ και αναπαλαίωσης αντικειμένων. Ανάγνωσης, λογοτεχνικό. Παιδικής χοροδίας, προπαιδείας, παραδοσιακής μουσικής. Τρασάρτ, δημιουργίες από ανακυκλώσιμα υλικά. Παράλληλες δράσεις. Μεγάλη ποικιλία παράλληλων δράσεων αναπτύσσονται, όπως εκδόσεις, εκθέσεις, ομιλίες, προβολή ταινιών, φιλοξενία δράσεων τρίτων, σεμινάρια και παρουσιάσεις. Φιλανθρωπικό και κοινωνικό έργο. Αλληλεγγύη, εθελοντισμός, προσφορά, συνεργασία και συλλογική προσπάθεια χαρακτηρίζουν το φιλανθρωπικό και κοινωνικό του έργο. Η γειτονιά του Αϊ-Βασίλη, μια πρωτοβουλία του Λυκείου των Ελληνίδων Ξάνθης που αγκαλιάστηκε από όλους. Νότα αγάπης. Συνδιοργάνωση δομών του Δήμου Ξάνθης, του Μουσικού Σχολείου, των Δημοτικών Σχολείων και του Λυκείου των Ελληνίδων. Συλλογή ειδών πρώτης ανάγκης και προσφορά τους σε φορείς και συμπολίτες μας που έχουν ανάγκη. Πάντα παρόν στις τοπικές εκδηλώσεις. Θρακικές λαογραφικές γιορτές. Γιορτές παλιάς πόλης της Ξάνθης. Ψυχαγωγικές εκπαιδευτικές δράσεις, καραγκιόζεις, παραμύθια, χοροστάση. Αποκριάτικοι χοροί, παραδοσιακό γλέντι, μπαλταφάν, συμμετοχή σε όλες τις λαογραφικές δράσεις του θεσμού. Αντάμωμα, συνεργασία του Λυκείου Ελληνίδων Ξάνθης, της Φιλοπρόοδης Ένωσης Ξάνθης και του Ελληνικού Ηλεκτρονικού Κέντρου.
μουσικοχορευτικές παραστάσεις. Μουσικοχορευτικά θέσμια, παιδικές παραστάσεις, ειδικής θεματολογίας παραστάσεις, αφιερώματα. Το Λύκειο των Ελληνίδων Ξάνθης στην Ελλάδα. Το Λύκειο των Ελληνίδων Ξάνθης ταξιδεύει, προβάλλει και αναδεικνύει την παράδοση με επίκεντρο τη Θράκη. Ταξιδευτές του κόσμου, πρεσβευτές της παράδοσης. Συμμετοχή σε διεθνή φεστιβάλ παραδοσιακών χωρών σε Ευρώπη, Αμερική, Καναδά και Αυστραλία. Ενώνει τον απόδημο ελληνισμό με την πατρίδα. Προβάλλει την ελληνική παράδοση σε όλο τον κόσμο. Αναγνώριση του έργου του. Αποσπά σημαντικά βραβεία, επένους και διακρίσεις. 1980 κατακτά το τρίτο βραβείο στο 6ο Φεστιβάλ Χορευτικών Συγκροτημάτων στη Φλόρινα. Υποδοχή πρώτων Ελλήνων Ευρωβουλευτών στο Διεθνές Αεροδρόμιο του Στρασβούργου το 1981. Αγγλία, Cleveland. 1992, δεύτερο παγκόσμιο βραβείο. Dallas, Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Ορίζεται η 24η Σεπτεμβρίου 1997 όχι μόνο η μέρα των Ελλήνων, αλλά και η μέρα του Λυκείου Ελληνίδων της Ξάνθης. 1998. Βράβευση από την Ακαδημία Αθηνών. 1999, Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, Dallas, το απονέμεται το χρυσό κλειδί του Δήμου. 2009, βράβευση από το Σύλλογο Ξανθιωτών. Με ομόφωνη απόφαση, το Παγκόσμιο Συνέδριο των Λυκείων των Ελληνίδων έτους 2017 ανατέθηκε στο Λύκειο των Ελληνίδων Ξάνθης.